Καλησπέρα. Ασχολήθηκα πριν 2 Κυριακές με σας και πέρασα τέλεια. Πανέμορφα. Είμαι στράκι, είμαι μουνάκι και γαμιέμαι καλά. Για δέστε με. 100 ευρώ. Είμαι στράκι, είμαι μουνάκι και γαμιέμαι από παντού. 100. Προημερών συμβουλιαγμένης, 40 πιτσιρίκια του Λυκείου, 150 δική σας. Και πέρασα τέλεια. Πανέμορφα. Θα υπάρχει πρόβλημα στο γκολ μου. Δεν υπάρχει δίχτυ πίσω από το τέρμα. Σαν να πέρασε φάλαινα και μου ξόσκησε. Τέτοιο πέρασε. Κάθε χρόνο μου κάνουνε παρθενογραφή. Και δεν μπορεί να το αγαπήσετε γιατί είναι ξεσκισμένο. Καταλάβατε, βαζελάκια? Εντάξει, εσύ ψηλέ, από το χονταργό. 100 ευρώ. Είμαι στράκι, είμαι μουνάκι και γαμιέμαι από παντού. 100. Θα φάμε καλά. Ο Ολυμπιακός είναι αυτός που Γαμιέται συνεχώς.